Πιο δυνατά. Πρώτα τη μία πλευρά και μετά την άλλη πλευρά. Χέρι πιάνουμε από την πατούσα και το σφίγγουμε ψηλά, το αφήνουμε. Λυγίζουμε πάνω, το αφήνουμε. Λυγίζουμε, αφήνουμε. Πίσω το ίδιο, πιάνουμε πατουσίτσα, λυγίζουμε, αφήνουμε. Λυγίζουμε, αφήνουμε. Λυγίζουμε, αφήνουμε. Γυρνάμε πλευρά. Λυγίζουμε, κοντά στο σώμα, αφήνουμε. Λυγίζουμε, αφήνουμε. Λυγίζουμε, αφήνουμε. Λυγίζουμε, αφήνουμε. Και τώρα κάνουμε τις εκτάσεις. Με την παλάμη μας πιέζουμε τον αγκώνα για να πάει ίσια και μπροστά. Ίσια και μπροστά. Ίσια και μπροστά. Για πίσω, η παλάμη μας είναι στο γόνατο του σκύλου και το πιέζουμε πίσω και ευθεία. Πίσω και ευθεία. Την άλλη πλευρά τώρα. Πάλι παλάμη στον αγκώνα και ευθεία. Στον αγκώνα ή... Κλείνουμε στις ομοπλάτες του σκύλου για να μην τον αφήσουμε το περιθώριο να κουνιέται και να φύγει. Παίρνουμε μία λιχουδιά και δουλεύουμε το κεφάλι και τον αυχένα. Αριστερά, δεξιά. Και πάνω το κεφάλι και κάτω το κεφάλι. Και δεξιά και αριστερά και πάνω και κάτω. Μπράβο το μικρούλι μου. Αυτή είναι η ενεργητική αποθεραπεία και προθέρμανση, γιατί βάζεις το σκύλο να δουλεύει για σένα. Κάτω, κοιμήσου. Οκ. Θρου, θρου, μαγνάκι. Θρου, μπράβο. Θρου, θρου, θρου. Μετά τη βάζουμε να έρθει πάνω μας, να σηκωθεί στα δύο πόδια. Μεράκι. Μπράβο. Για να δουλέψει λίγο τη σπονδυλική στήλη. Έλα μεράκι, μεράκι. Μπράβο.